Γεια σας, καλώς ήρθατε στη δεύτερη εκπομπή μας. Μιλάμε επενδύσεις. Είμαι ο Δημήτρης Σιωδούλου, μαζί με τον συμπαρουσιαστή μου, Χαράλαμπο Φιλίππου. Να διευκρινίσουμε ότι η εκπομπή μας είναι ενημερωτική και τίποτα από όλα όσα θα ακολουθήσουν δεν αποτελεί επενδυτική συμβουλή παρά μόνο οι προσωπικές μας αναλύσεις και σκέψεις. Χαράλαμπε, Καλησπέρα και από μένα. την τελευταία, στην πρώτη μας εκπομπή, περασμένη Παρασκευή, είχαμε προβλέψει ότι αν γινόταν ένα συμβάν μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών, Ισραήλ και Ιράν, θα γινόταν Σαββάτον 28 Φεβρουαρίου. Είμαστε σωστοί. Και είχαμε πει τα συνηθές πετρέλαιο θα πάει πάνω και τα συναφή. Είναι η τέταρτη μέρα που έχουν ανοίξει οι αγορές μετά το συμβάν. Είναι πέμπτη σήμερα. Και το τι έχει συμβεί, το δολάριο είναι πάνω, το πετρέλαιο, όπως ήταν αναμενόμενο, είναι πάνω, το bitcoin είναι πάνω και ο χρυσός λίγο κάτω. Flat, λίγο κάτω. Η σκέψη σου. Ναι, όπως είπες και εσύ, αναμενόμενο το, το πετρέλαιο, λόγω της σύγκρουσης που επηρεάζει αρνητικά την ελεύθερη δίωδο του πετρελαίου από τα στενά του ορμούς τα οποία έχουν κλείσει. Αυτό που δεν είναι αναμενόμενο ήταν η αύξηση του bitcoin, γιατί από πολλούς θεωρείται επικίνδυνη επένδυση και κερδοσκοπική. Ενώ ο χρυσός και γενικά τα πολύτιμα μέταλλα που συνήθως στις κρίσεις αποτελούν τις καλύτερες επιλογές για καταφύγιο επενδύσεων, καταφύγιο επενδυτών για να προστατεύσουν τα χρήματα τους και συνήθως βλέπουμε άνοδο, τώρα δεν το βλέπουμε να πολύ κινείται. Η δική μου εντύπωση είναι ότι συμβαίνει γιατί έχει ήδη το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία 1-2 χρόνια, έχει εκτοξευτεί η τιμή του. Οπότε, μάλλον είναι όλοι πολύ επιφυλακτικοί στο να επενδύσουν σε τόσο ψηλέ αξίε. Και ίσως και κάτι να γνώριζαν οι αγορέ από πριν και γι' αυτό να επένδυσαν οι μεγάλοι οίκοι τόσα πολλά δισεκατομμύρια σε αυτό. Μένει να δούμε πώς θα προχωρήσει και η σύγκρουση που βιώνουμε. Οπότε, ναι, υπήρχαν κάποια αναμενόμενα, κάποια ήταν απρόσμενα. Οκ, η εκπομπή μας είναι ενημερωτική και εκπαιδευτική. So, Σωστό. μας παρακολουθά νέος κόσμος που θέλει να μάθει να επενδύει στις σημαντικές αγορές. Μμμ. Αυτό είναι ένα συμβάν που δεν συμβαίνει κάθε μήνα ή κάθε χρόνο. Συμβαίνει μια φορά, είναι ένα γεωπολιτικό event, το οποίο δεν συμβαίνει συχνά. Και κάποιο που θέλει να ξεκινήσει να επενδύει τώρα, ποιοι είναι οι παραμέτροι που πρέπει να ξέρει για να πάρει τις σωστές αποφάσεις. Τι θα έκαμνε, εσύ, πώς μπορείς να βοηθήσεις κάποιον που τώρα ξεκινά τι να προσέξει για να μην μπει σε μπελάδες στην αρχή της επενδυτικής του σταδιοδρομίας. Ωραία, καταρχάς, αν έχει να κάνει με κάποιον που τώρα ξεκινά και δεν έχει καμία εμπειρία, εγώ θα έλεγα να περιμένει, να κάνει λίγη υπομονή για να ηρεμήσουν τα πράγματα και ύστερα. Γιατί τώρα να μπει μέσα σε μια θάλασσα γεμάτη φουρτούνες δεν είναι ότι καλύτερο για κάποιον που μόλις ξεκινάει. Παρ' όλα αυτά όμως, ως γενικοί κανόνες, θα έλεγα ότι όταν συμβαίνει ένα τέτοιο γεγονός πολύ σημαντικό, μεγάλου εύρους, όπως μια στρατιωτική σύγκρουση ή μια οικονομική σύγκρουση, τότε υπάρχουν μεγάλες αναταράξεις στις αγορές. Ανάλογα το είδος και την αιτία της σύγκρουσης, ανάλογα περισσότερη πίεση θα πάει ή λιγότερη σε διαφορετικά είδους πράγματα επενδύσεων. Όπως για παράδειγμα τώρα η αύξηση του πετρελαίου συμβαίνει επειδή μειώνεται η προσφορά του. Δεν Μμ. συμβαίνει πάντα σε κάθε περίπτωση. Την προηγούμενη φορά που είχαμε την ίδια σύγκρουση
όταν το Ισραήλ και οι ΗΠΑ χτύπησαν το Ιράν, επειδή δεν επηρεάστηκε με οποιοδήποτε τρόπο αρνητικά η ενεργειακή υποδομή της χώρας και παραγωγή της σε πετρέλαιο και διέλευση των τάγκερς που το μεταφέρουν, δεν είχαμε σχεδόν τίποτα επηρεασμό του πετρελαίου παρά μόνο για πολύ λίγες μέρες, πολύ λίγο. Ενώ τώρα επειδή το έχουν εμποδίσει σε μεγάλο βαθμό, γι' αυτό βλέπουμε αυτό. Οπότε χρειάζεται καλή γνώση της ιστορίας το πώς όλα αυτά επηρεάζουν, δηλαδή τα γεωπολιτικά ή μακροοικονομικά στοιχεία μεγάλα, πώς επηρεάζουν το ευρύτερο επενδυτικό περιβάλλον. Άλλο παράδειγμα, ας πούμε, σε μακροοικονομικό πεδίο είναι ο πληθωρισμός και τα επιτόκια. Ένας άνθρωπος που γνωρίζει καλά αυτά τα στοιχεία θα του ήταν προφανές ότι με την αύξηση του πληθωρισμού θα υπάρξει αύξηση επιτοκίων, δανεισμού, που αυτό οδηγεί σε μείωση των εσόδων των εταιριών, που αυτό με τη σειρά του οδηγεί σε μείωση της αξίας των μετοχών τους. Οπότε σε τέτοια γεγονότα, ως κανόνα θα έλεγα, αν κάποιος είναι άπειρος, να, να μην ρισκάρει πολύ, να μην εκτίθεται πολύ. Αν όχι όμως, αν έχει εμπειρία από αυτά, εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλές ευκαιρίες και είναι κρίμα να τις χάσει, γιατί μπορεί σε βραχυπρόθεσμο επίπεδο όλα αυτά να φαίνονται δύσκολα και να μην φαίνονται αξιοποιήσιμα, αλλά σε μακροπρόθεσμο επίπεδο και χρονικό ορίζοντα λειτουργούν λίγο έως πολύ σαν μαθηματικά. Δεν έρχονται εξωγήινοι από το πουθενά και επηρεάζουν με έναν εξωπραγματικό τρόπο τα πράγματα. Υπάρχει μια λογική στις αγορές. Όπως το παράδειγμα που δώσαμε πριν με τα επιτόκια, τον πληθωρισμό και τα κέρδη των εταιριών. Οπότε μακροπρόθεσμα, αν κάποιος χρησιμοποιεί βασικούς κανόνες οικονομίας και επενδύσεων, τότε σίγουρα μπορεί να αξιοποιήσει και να εκμεταλλευτεί κάθε είδους σημαντικό γεγονότων που επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό την οικονομία, όπως αυτόν που βιώνουμε τώρα, όπως τον κορονοϊό που είχαμε και ούτω καθεξής. Εσύ πώς το εκμεταλλεύτηκες αυτή την πτώση στην αρχή της εβδομάδας, τι αγόρασες? Εγώ αυτό που έκανα είναι να επενδύσω περισσότερο στις εταιρείες που ήδη είμαι επενδυμένος, γιατί θεωρώ ότι ήδη είναι πολύ σημαντικές. Είχα διασφαλίσει ρευστότητα από πριν την έναρξη του πολέμου, καθώς όπως ανέφερες το περιμέναμε, εγώ εντός εβδομάδας, εσύ συγκεκριμένα το Σάββατο. Οπότε είχα ρευστοποιήσει ένα μεγάλο ποσοστό των επενδύσεων μου με σκοπό να εκμεταλλευτώ την επερχόμενη πτώση. Πράγματι ήμουν τυχερός, έγινε τώρα, οπότε με την πτώση των εταιριών εκμεταλλεύτηκα σε έναν βαθμό και αγόρασα πιο φθηνά εταιρείες που θεωρώ πως ήδη είναι πάρα πολύ σπουδαίες, όπως η Meta, η Amazon, η Microsoft, η Goldman Sachs και η JP Morgan. Καλή επιλογή. Καλό, καλό, καλός συνδυασμός εταιρείων μεγάλες, ασφαλείς. Στο αμερικάνικο χρηματιστήριο δεν νομίζω να θες Σωστό. να αγγίξεις τώρα ευρωπαϊκές ή ασιατικές. Χθες το βλέπαμε, χθες μιλούσαμε και λέγαμε για το κορεάτικο χρηματιστήριο που έπεσε 12% σε μια μέρα. Πω ρε φίλε. Ναι, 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 ναι. Ε, αλλά όμως, εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι το ότι το δολάριο πήγε πάνω 2%. Το 2% για ένα νόμισμα είναι μεγάλη υπόθεση σε μια εβδομάδα. Αυτό μου λέει εμένα ότι οι επενδυτές είδαν τους κινδύνους που έχει αυτό το θερμό επεισόδιο, να πούμε πόλεμο, να πούμε στη Μέση Ανατολή, και βλέπουν ότι η πιο ασφαλής, πιο ασφαλώς, το πιο ασφαλές μέρος
να επενδύσεις τα λεφτά σου τώρα είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, για τους λόγους ότι έχουν ενέργεια πέραν από ό,τι χρειάζονται και εξάγουν, σε σύγκριση με την Ευρώπη, την Ήπειρο, όχι την Βόρεια Ευρώπη. Η Ήπειρος της Ευρώπη δεν έχει ενέργεια και εισάγει από τη Ρωσία και από τη Μέση Ανατολή, όπως και η Ασία. Αν αυτός ο πόλεμος κρατήσει περισσότερο από όσο νομίζουν κάποιοι, εγώ νομίζω ότι μέχρι την άλλη εβδομάδα θα βρουν μια λύση. Μόνο και μόνο για τον λόγο ότι ε, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Κατάρ και το Ομάν, αυτές όλες οι χώρες έχουν δημιουργήσει ένα ασφαλές παράδεισο τα τελευταία 20 χρόνια και έχουν πει σε επενδυτές, ελάτε και είναι το ασφαλές μέρος να ζήσετε, να κάνετε business, και από τη μια μέρα στην άλλη έχει αλλάξει. Σκέφτομαι να είσαι τώρα εσύ στο Ντουμπάι, να κάθεσαι στο μολ και να πέφτει δίπλα σου ο πύραυλος. Εντάξει. Σε κανένα δεν άρεσε αυτό. Εγώ νομίζω οι υπόλοιπες χώρες του Αραβικού κόλπου θα βάλουν πίεση στο Ιράν την ίδια ώρα που βάζει και οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ πίεση πάνω στο Ιράν. Εγώ νομίζω ότι μια συμφωνία θα γίνει σύντομα. Τώρα, αν κρατήσει περισσότερο και το πετρέλαιο πάει πάνω από τα 90, εκεί θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε φόβους για πληθωρισμό, που θα είναι πραγματικός. Και όταν ξεκινήσει ο πληθωρισμός, μετά, όπως λέμε και στην Κύπρο, βάλ του ρίγανη. Δεν είμαστε εκεί όμως. Θα παραμείνω 90% και περισσότερο επενδυμένα στις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί είναι μακριά από από τον πόλεμο και δεν έχουν ανάγκη να εισάγουν ενέργεια, πετρέλαιο και φυσικό αέριο όπως έχουν οι υπόλοιπες χώρες. Και στο εντωμεταξύ, αυτή η αναταραχή και ο φόβος που καλεί στους επενδυτές μας έχει δείξει ευκαιρίες σε εταιρείες που εσύ ανέφερες πριν λίγο. Εγώ δεν έχω αγοράσει ακόμα κάτι αυτή την εβδομάδα. Έχω μόνο πουλήσει λίγο Walmart, γιατί θέλω λίγη ρευστότητα σε περίπτωση που ανοίξει κάτι να μπορώ να αγοράσω κατευθείαν. Με ρωτάνε αν φοβάμαι για το πορτοφόλιο μου με αυτά που γίνονται. Τους λέω όχι. Τι να φοβούμαι. Είναι στην Αμερική επενδυμένα. Το αν είχα στην Ευρώπη ή στο Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα θα ήταν διαφορετική κατάσταση. Αλλά είναι ένα από του λόγου που επενδύω 100% στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εσύ πώς το βλέπεις? Συμφωνώ να προσθέσω κι εγώ μερικές σκέψεις, ξεκινώντας από τα τελευταία που ανέφερες. Για παράδειγμα, τώρα οι αεροπορικές εταιρείες είναι που δέχονται σοβαρά πλήγματα στις αξίες τους, γιατί πάρα πολλές πτήσεις έχουν ακοινωθεί, ή οι εταιρείες που σχετίζονται με τον τουρισμό στη Μέση Ανατολή, γιατί ολόκληρη η Μέση Ανατολή και ειδικά οι χώρες του κόλπου που είχαν πανάκριβο τουρισμό, δηλαδή εκατομμυριούχους, εκατομμύρια εκατομμυριούχους τουρίστες, βλέπουν τις ακυρώσεις να καταραίουν. Τις κρατήσεις να καταραίουν, οπότε μάλλον χάνεται ολόκληρη η τουριστική σεζόν. Είναι ακόμα ένας λόγος που θα είναι αιτία για να ασκήσουν πιέσεις στην Αμερική και στο Ισραήλ για να σταματήσουν ή τέλος πάντων να επιταχύνουν αυτήν την εξέλιξη, γιατί χάνονται δισεκατομμύρια και από το σταμάτημα της παραγωγής φυσικού αερίου υγροποιημένου, από όπου περνάει από τα στενά του ορμός, και του πετρελαίου. Οπότε φαντάζομαι πως αυτό, ναι, πράγματι δεν μπορεί να κρατήσει για πολύ. Τώρα, αν θα είναι μερικές μέρες, μερικές εβδομάδες, δεν γνωρίζω, η αλήθεια είναι. Θα το δείξει το επόμενο διάστημα. Αλλά ναι, συνεχώς υπάρχουν ευκαιρίες, είτε για να αποφύγεις, όπως οι αεροπορικές, είτε για να αξιοποιήσει κανείς. Οι αεροπορικές δεν ήταν, οι αεροπορικές εταιρείες, οποιασδήποτε, δεν μου άρεσαν ποτέ. Εγώ τις θεωρώ ότι είναι
Δηλαδή επηρεάζει το πετρέλαιο, η τιμή του πετρελαίου σε αρκετό βαθμό. Και δεν ξέρω, φίλε, ταξιδεύω τα τελευταία 20 χρόνια. Εγώ νομίζω ότι πάμε πίσω-πίσω, αντί μπροστά-μπροστά, με τις αεροπορικές εταιρείες. Καθόλου, Γίνονται πιο καθόλου καινοτομία. φτηνιάρικες. Γίνονται πιο φτηνιάρικες για Ναι, να γίνουν πιο φτηνές, ναι, και ναι, προσιτές. Καλά, οι εταιρείε ω κυκλικού τύπου μετοχέ ακολουθούν τη γενικότερη οικονομία. Αν η γενικότερη οικονομία πάει καλά, πάνε και αυτέ και το ανάποδο. Αλλά, α πούμε, για παράδειγμα, οι αεροπορικέ ήταν τρομερή ευκαιρία μετά τον COVID. Γιατί στον COVID σχεδόν χρεοκόπησαν, οπότε μετά και οι εταιρείε των κρουαζιερόπλοιων ναι, ήταν εξαιρετικά καλέ ευκαιρίε μετά τον COVID. Γιατί αυτέ εξαρτώνταν πλήρω με τη διακίνηση του κόσμου και κατά την περίοδο του κορονοϊού έκλεισαν όλα. Οπότε αυτέ ξαφνικά είχαν μηδέν κύκλο εργασιών. Οπότε οι μετοχέ του κατέρευσαν. Λίγο μετά ήταν καλή, δηλαδή λίγο μετά για να επιβεβαιώσει ότι δεν πάνε για χρεοκοπία, ήταν καταπληκτική ευκαιρία να επενδύσει κανεί. Και πράγματι ήταν από τι εταιρείε οι οποίε είχαν τρομερή επιστροφή προσφέροντας τεράστια ποσοστά κερδών και ούτω καθεξής. Αλλά ναι, γενικά ούτε εμένα μου είναι αγαπημένες εταιρείες. ναι. Ε, οι αμυντικές, Lockheed Martin, Boeing, αυτές που τώρα έχουν ανεβεί λόγω του πολέμου, αυτές σου αρέσουν. Όχι για περισσότερο ιδεολογικούς λόγους, Μμ. αλλά αν το δούμε στήρα οικονομικά, είναι πολύ καλές ευκαιρίες Ναι, επενδυτικές σε περίπτωση πολέμου. Εγώ τις αποφεύγω άμεσα, γιατί έμμεσα λίγο ή πολύ είναι σχεδόν αδύνατο να τις αποφύγεις. Αλλά άμεσα τις αποφεύγω γιατί δεν μου αρέσει πολύ η ιδέα του να επενδύουμε σε όπλα και σε κάποιων ειδών εταιρείε π.χ. που μπορεί να χρησιμοποιούν αφιλογόμενο είδου φάρμακα για τα προϊόντα τους και ούτω καθεξής. ναι, Αλλά αυτό είναι κάτι προσωπικό, υποκειμενικό, δεν έχει να κάνει. Ως επενδυτική ευκαιρία και εκμετάλλευση σε μια περίοδο στρατιωτικής σύγκρουσης είναι πολύ καλή. ναι. Ούτε εγώ, ούτε εμένα είναι το γούστο μου οι αμυντικές, για τον λόγο που ανέφερες, και επίσης ότι κατασκευάζουν ένα προϊόν, αλλά δεν το πουλούν στην ελεύθερη αγορά. Πρέπει να εγκρίνει η κυβέρνηση ποιος θα αγοράσει και σε ποιον μπορούν να πουλήσουν τα αεροπλάνα, τα tanks, ξέρω εγώ. So, δεν είναι η ελεύθερη αγορά όπως την Apple κάνει ένα καλό τηλέφωνο και η ελεύθερη αγορά θα κρίνει αν είναι καλό ή όχι. So, γι' αυτόν τον λόγο δεν μου αρέσουν ούτε με οι αμυντικές. Το πώς το βλέπω εγώ τώρα, γιατί μόλις γίνει το συμβάν, το περασμένο Σάββατο, και ξεκίνησε ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή και δεν ξέρεις πόσο καιρό θα κρατήσει, πρέπει να πάρεις κάποιες αποφάσεις τι θα αγοράσεις σε περίπτωση που οι τιμές θα έρθουν κάτω. Κατά τη γνώμη τη δική μου, η τεχνολογία, γιατί ήταν ήδη κάτω από την αρχή του χρόνου. Δηλαδή η Microsoft ήταν κάτω 17% από την αρχή του χρόνου. Και από το high ήταν 35%. Όπως και η Amazon, όχι τόσο πολύ. Η Google, not so much. Η Nvidia, 20% κάτω. So, οι ευκαιρίες ήταν ήδη εκεί για την τεχνολογία. Και τώρα βλέπεις με τους φόβους του πληθωρισμού που μπορεί να επηρεαστούν εταιρείες όπως τη Walmart, εταιρείε που ξοδεύει ο καταναλωτής, είναι τα consumer staples, το sector. Στο κατά τη γνώμη τη δική μου τώρα, αν υπάρχει κάτι να αγοράσεις εκτός τα προφανές πετρέλαιο και αμυντικά, είναι τεχνολογία. Και έτσι και θα κάνω. Δεν έχω αγοράσει ακόμα κάτι. Αν αγοράσω, θα το πω στην επόμενη εκπομπή τι έχω αγοράσει.
Τεχνολογία είναι και σε όσους έχω μιλήσει, γιατί με πήραν τηλέφωνο 3-4 άτομα και με έχουν ρωτήσει τι νομίζω, πού νομίζω, τι νομίζω ότι θα γίνει, πόσο θα πάρει και ξέρω εγώ, και με έχουν ρωτήσει τι είναι η κίνηση να κάνεις τώρα. Τους έχω πει τεχνολογία είναι, είναι η κίνηση. Ναι, θεωρώ ότι οι σοβαρές εταιρείες τεχνολογίας είναι πάντα καλή επιλογή όταν για λόγους που δεν έχουν να κάνουν με πυλώνες της ίδιας της εταιρείας, αλλά εξωγενείς, όπως για παράδειγμα αυτό που αντιμετωπίζουμε τώρα, αν γι' αυτό έχουν πέσει οι τιμές τους, τότε είναι πολύ καλές οι ευκαιρίες. Επίσης, ας πούμε, εγώ θα πρόσθετα σε αυτό ότι στην τεχνολογία θα έψαχνα, και αυτό είναι που κάνω και εγώ για τον εαυτό μου, θα έψαχνα εταιρείες τεχνολογίας οι οποίες δεν εξαρτώνται τόσο πολύ από το πετρέλαιο και άμεσα από αυτά που συμβαίνουν. Σίγουρα όλες θα επηρεαστούν από τον πληθωρισμό, αλλά δεν θα επηρεαστούν όλες με τον ίδιο τρόπο, στον ίδιο βαθμό, και αν εξαρτούνται λιγότερο από το πετρέλαιο, τότε λιγότερο θα επηρεαστούν αρνητικά. Για παράδειγμα, ας πούμε, η Meta, επειδή τα, τα περισσότερα έσοδά της είναι από τις διαφημίσεις, δεν εξαρτάται τόσο από το πετρέλαιο. Οπότε θεωρώ ότι θα είναι μια καλή ευκαιρία και επειδή είναι και σε πολύ καλή τιμή εκπτώσεων. Ενώ άλλες εταιρείε που κατασκευάσουν προϊόντα θα θεωρώ ότι θα είναι περισσότερο ο αρνητικός αντίκτυπος πάνω τους, όπως για παράδειγμα η Apple. Μμ. Αν και δεν έχει πέσει, δεν είναι σε μεγάλες τιμές ευκαιρίας, επειδή το κόστος να παραχθούν όλα αυτά θα αυξηθεί περισσότερο από τις αυξήσεις των τιμών του πετρελαίου. Άλλο πράγμα ωραίο που θεωρώ, που μου αρέσει εμένα τουλάχιστον να βλέπω και να παρατηρώ και να λαμβάνω πάντα υπόψη, είναι ε, την ιστορία και τα στατιστικά του, του πώς διακυμαίνονται οι αγορές. Και τώρα είμαστε στο Μάρτιο. Ο Απρίλιος όμως που ακολουθεί, ιστορικά και στατιστικά, είναι ένας από τους καλύτερους μήνες. Ίσως και ο καλύτερος μήνας επενδύσεων. Που αυτό ψυχολογικά πάντα παίζει ρόλο. Οπότε θεωρώ ότι αν στον πόλεμο δεν υπάρξει οποιαδήποτε άλλη κλιμάκωση και παραμείνει το ίδιο ή ακόμα καλύτερα ξεκινάει η αποκλιμάκωση, τότε θα μπούμε είναι πολύ πιθανό να μπούμε σε ένα λεγόμενο bull run, δηλαδή να ξεκινήσουν όλα να ανεβαίνουν, γιατί όλη η ψυχολογία των επενδυτών που ανησυχούσε θα ξεκινήσει σιγά σιγά να ηρεμεί, οπότε όλοι θα ξεκινήσουν σιγά σιγά να επενδύουν. Όπως εμείς τώρα λέμε τι θα αγοράσουμε, τι αγοράζουμε και τι θα εκμεταλλευτούμε, σιγά σιγά όλοι θα ξεκινήσουν να επιστρέφουν ξανά μέσα για να μην χάσουν την ευκαιρία της επιστροφής των αγορών και των νέων υψηλών και αυξήσεων των τιμών. Τι νομίζεις εσύ? Ναι. Και ο Φεβρουάριος είναι συνήθως ιστορικά ο χειρότερος μήνας. Ένας Ε, από τους χειρότερους, ναι. Ναι, ή ο χειρότερος, σωστό. είναι στις αγορές. Το βγάλαμε αυτό από τη μέση, ο Απρίλης, γιατί συνήθως το καλοκαίρι είναι λίγο πιο χαλαρά. Ε, ναι, εγώ βλέπω μια αποκλιμάκωση και σύντομα για τους λόγους που ανέφερα, αλλά είναι λάθος, κατά τη γνώμη τη δική μου, να περιμένεις να ξεκινήσει το bull run και μετά, Σωστό. και μετά να μπει στο παιχνίδι. Εγώ νομίζω πρέπει να μπει στο παιχνίδι πιο γρήγορα, την ώρα που δεν θέλει κανένας να μπει, την ώρα που είναι πιο ρίσκι. Που φαίνεται ότι είναι. Φαίνεται. Γιατί όλοι προεξοφλούν ότι θα γίνει, αλλά έχει ήδη γίνει. Ναι. Ναι. Εγώ τον τελευταίο μήνα, το Φεβρουάριο, έχω αγοράσει αρκετή τεχνολογία, τότε που δεν ήταν στα καλά της. Ούτε τώρα είναι. Και νομίζω ότι θα έρθει πίσω στις επόμενες εβδομάδες. Αν αυτό γίνει, μετά θα ψάξουμε. Εμένα η στρατηγική μου, ρε φίλε, είναι οκ, τώρα όλοι αγοράζουν τεχνολογία, εγώ θα αγοράσω κάτι άλλο που δεν το θέλει κανένας. Μπορεί να είναι οι τράπεζες, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, ό,τι να είναι. Αλλά δεν ακολουθώ ποτέ το πλήθος. Πρέπει να αγοράσεις πριν το πλήθος.
Ε, έτσι νομίζω μπορεί να κάνεις outperform τους δείκτες. Αλλά εντάξει, είναι ενδιαφέρον το ότι βλέπουμε τον πόλεμο απ' τις ειδήσεις και την ίδια ώρα βλέπουμε και τις αγορές. Οι αγορές σου δείχνουν ότι πάνε πάνω. Οι ειδήσεις σου λένε ότι βρες που είναι που είναι το καταφύγιο στη γειτονιά σου, στην περιοχή σου. Ε, Εντάξει. Και προσπαθείς να κάνεις ένα balance δύσκολο. ναι, ναι, ναι. Να μην επηρεαστείς αρνητικά ψυχολογικά και αυτό να θολώσει την κρίση σου Ναι, στις αναλύσεις σου που κάνεις. Ενδιαφέρον επίσης ήταν αυτό που είπες πριν ότι όλες οι αγορές της Ασίας έχουν χτυπηθεί πολύ περισσότερο, ενώ της Αμερικής μπορεί να έχει ξεκινήσει ανωδικά, ας πούμε τώρα. ναι, Δηλαδή, ναι, εκ διαμέτρου ανάποδο η πορεία τους. Και πράγματι, δηλαδή, σε καιρούς κρίσης όλοι πάνε στα κλασικά, all-time classic, που είναι η Αμερική, για να είναι σίγουροι. Σαφώς υπάρχουν επενδύσεις παντού, αλλά το γενικότερο κλίμα της Αμερικής είναι πολύ, πολύ πιο φιλικό για τις επενδύσεις και η ασφάλεια. Και γι' αυτό άλλωστε έχει και τις περισσότερες επενδύσεις όλου του κόσμου ναι. επενδύμενες στην Αμερική. Παρατηρούμε τις μεγαλύτερες εταιρείες των άλλων χωρών είναι εισηγμένες στα αμερικάνικα χρηματιστήρια. Ενώ δεν βλέπουμε αμερικάνικες εταιρείες εισηγμένες στον άλλων χωρών τα χρηματιστήρια, αυτό προφανώς δείχνει ξεκάθαρα τη διαφορά τους. Είναι ένας από τους λόγους το οποίο εγώ προτιμώ να είμαι σχεδόν 100% στα Αμερικάνικα για λόγους ασφαλείας. Αν το πάρεις πιο βαθιά, θέλεις να δεις τα δημογραφικά, θέλεις να δεις τη γεωπολιτική, θέλεις να δεις τη γεωγραφική θέση. ε, είναι πλούσια σε ορυκτών πλούτων και μπορώ να μιλάω γιατί στην Αμερική για μία ώρα και είναι λόγοι. Οκ. Να σε ρωτήσω το κάτι άλλο, γιατί ξέρω ότι είσαι και εσύ βαθιά στη γεωπολιτική. Τι νομίζεις ότι κάνει ο Τραμπ με αυτή την κίνηση στο Ιράν τώρα? Τι νομίζεις ότι είναι η στρατηγική πέραν από αυτό, τη μεγάλη εικόνα? Η μεγάλη εικόνα. Οκ, εντάξει, σαφώς δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, αλλά με όλα αυτά που βλέπω και διαβάζω τον καιρό, αυτό που συμπεραίνω αναλύοντας όλα αυτά τα δεδομένα είναι ότι αυτό που συμβαίνει τώρα στο Ιράν δεν τους ήρθε τώρα ξαφνικά. Είναι ένα βήμα ενός μεγάλου σχεδίου που σίγουρα είχε ξεκινήσει από τη Βενεζουέλα και πιο πριν. Θυμίζω ότι πριν τη Βενεζουέλα είχαμε τη διάλυση της Χαμάς, τη διάλυση της Χεσπολάχ, προετοιμασία δηλαδή του χτυπήματος για το Ιράν, που ήταν τα πλοκάμια του Ιράν σε διάφορα μέρη της Μέσης Ανατολής. Χτυπάει μετά, μάλλον καταλαμβάνει τη διαχείριση της Βενεζουέλας και ελέγχει το πετρέλαιο της, το οποίο σχεδόν όλο προοριζόταν για Ρωσία και Κίνα και γειτονικές χώρες οι οποίες πριν δεν συνεργαζόταν πολύ με την Αμερική, ενώ τώρα φαίνονται πιο πρόθυμες να συνεργαστούν, όπως η Κούβα Ναι, και η Κολομβία. ναι, Κούβα έπαιρνε όλο το πετρέλαιό της από τη Βενεζουέλα, οπότε καταλαβαίνουμε κατευθείαν ότι έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα τώρα. Ωραία. Και μετά από όλα αυτά, ξαφνικά, τέλος πάντων, επιλέγουν και επιτίθονται στο Ιράν. Το οποίο Ιράν πάλι η συντριπτική πλειοψηφία του πετρελαίου της πηγαίνει στην Κίνα. ναι, Επειδή έχει και στη Ρωσία για μαύρη αγορά, γιατί υπάρχουν κυρώσεις διεθνείς και δεν μπορούσε να το πουλήσει κατευθείαν οπουδήποτε. Άρα η μεγάλη εικόνα για μένα συνοπτικά είναι ότι η Αμερική, ο δυτικός κόσμος, με αρχηγό την Αμερική, θέλει να περιορίσει τη δύναμη και την επιρροή της Κίνας και της Ρωσίας, που υποτίθεται είναι ένας άλλος πόλος. Πολύ πιθανόν να σύρει και τη Ρωσία σε συμβιβασμούς στις διαπραγματεύσεις για το ουκρανικό, γιατί αν
την πνίξει οικονομικά, που εγώ πιστεύω αυτό κάνει, τη στραγγαλίζει οικονομικά με αυτά που κάνει, τότε θα αναγκαστεί η Ρωσία να είναι πιο σεβαστική. Γιατί δεν θα μπορεί να συνεχίσει να διεξάγει όλο αυτό το κοστοβόρο πόλεμο που κάνει στην Ουκρανία. Και επίσης περιορίζει και την Κίνα που αγόραζε παύτινο πετρέλαιο για να καλύπτει τις ανάγκες της ενέργεια, αλλά η Κίνα φαίνεται πολύ πιο έξυπνη, γιατί αν δούμε γραφήματα τα οποία δείχνουν τη σχέση της Κίνας με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, όπως η υδροκινητική, ε, ηλιακή και με ανομογεννήτριες, αυξάνεται γεωμετρικά και είναι ήδη περισσότερη κατά πάρα πολύ από την Αμερική. Άρα φαίνεται ότι η Κίνα είχε μια προνοητικότητα σε αυτά και είχε ξεκινήσει προετοιμασία. Τώρα δεν ξέρω αν είναι αρκετή η προετοιμασία και πόσο θα της κοστίσει όλο αυτό, αλλά δείχνει μια πολύ πιο βαθιά στρατηγική από τη Ρωσία. Αυτό μου φαίνεται ως γενική εικόνα. Όλα αυτά πάλι προκαλούν ευκαιρίες σημαντικές. Γιατί ο αγώνας για AI, για ρομποτική και ούτω καθεξής συνεχίζεται μεταξύ της Κίνας και της Αμερικής. Οπότε, αν κάποιος διακρίνει ποιες είναι οι πρωτοπόρες εταιρείες σε κάθε χώρα, μπορεί να επενδύσει σε αυτές και να έχει κέρδη. Εγώ, εγώ θεωρώ ότι ο Τραμπ όλα όσα κάνει από τη δεύτερη θητεία, γιατί στην πρώτη θητεία ήταν περισσότερο ταρίφες και ξέρω εγώ, τη δεύτερη θητεία ανέβασε πάνω τα μανίκια και είπε ότι πρέπει με κάποιο τρόπο να βάλει τους Κινέζους εκεί που πρέπει και ξεκίνησε με τον Παναμά. Σωστό. Μπράβο, μπράβο. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Ναι, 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 ναι. Ξεκίνησε με τον Παναμά που είχαν χέρι Με μέσα τα λιμάνια του Παναμά τα που λιμάνια του που τα Παναμά πήρε η Κίνα. που τα πήρε εκείνα Που τους τα είχε δώσει η Αμερική πιο παλιά. για $1. Ναι. Ξεκίνησε Έχεις με τον δίκιο, έχεις δίκιο. Παναμά. Πήγε στη Βενεζουέλα. Τώρα πάει στο Ιράν. Τι κάνει, ένα-ένα βγάζει από τη μέση του συμμάχους της Κίνας. Σωστό, Η σωστό. Ρωσία είναι απασχολημένη αυτή τη στιγμή με την Ουκρανία. Εντάξει. Εγώ το πώς το βλέπω ότι όλα ό,τι κάνει ο Τραμπ είναι για την Κίνα. Η Γρυλανδία για έναν Αμερικάνο πρόεδρο είναι πιο εύκολο να κατακτήσει τη Γρυλανδία παρά να βγάλει rare earths minerals από την Καλιφόρνια. Η Καλιφόρνια με όλους τους νόμους που έχουν που δεν σε αφήνουν να βγάλεις τίποτα από το έδαφος, πιο εύκολο είναι για κάποιον να πάει να πάρει τη Γρυλανδία παρά να βγάλει από την Καλιφόρνια. Άσχετο αυτό, αλλά είναι και αυτό μέσα στο Grand Plan για να κάνει block την Κίνα από τα Arctic Ship Lanes. Αλλά ξεκινάμε. Παναμάς, Βενεζουέλα. Βενεζουέλα ήταν εύκολο. Το Ιράν είναι πολύ πιο δύσκολη η υπόθεση από τη Βενεζουέλα. Μμμ. Αλλά όμως θα το καταφέρει και αυτό. Και μετά ο Ιράν, ξέρεις τι νομίζω ότι θα κάνει. Θα κάνει συμφωνία Ρωσίας-Ουκρανίας. Πολύ πιθανό να θυσιάσει την Ουκρανία λίγο πολύ και θα φέρει τη Ρωσία μαζί του. Θέλει τη Ρωσία ξανά στο σύστημα του δολαρίου, Μακριά από την Κίνα. μακριά από την Κίνα. Η Κίνα και η Ρωσία μπορεί να είναι φίλοι, αλλά είναι φίλοι, εκμεταλλεύονται ο ένας τον άλλο και έχουν σύνορα, μοιράζονται σύνορα. So, δεν είναι οι καλύτεροι γείτονες. Ο Τραμπ, αυτός είναι ο ψυχρός πόλεμος νούμερο 2. Δεν θα υπάρξει μάχη μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας, κατά τη γνώμη τη δική μου, εάν και εκτός η Κίνα προσπαθήσει να πάρει την Ταϊουάν, που εκεί είναι άλλη ιστορία. Δεν νομίζω να φτάσουμε εκεί. Και εγώ νομίζω ο Τραμπ λέει στους συμμάχους της Κίνας, θα σας βγάλω από την άκρη ένα παρά ένα. Ξεκίνησε από το δυτικό ημισφαίριο και έρχεται στο ανατολικό. Σωστό. Αυτή είναι. Ξεκίνησε από το δυτικό λέγοντας ότι αυτό είναι το δικό μας ημισφαίριο και βρέθηκε στο άλλο ημισφαίριο. Και βρέθηκε
και Επίσης, βρέθηκε στη Μέση Ανατολή. ναι, επίσης είναι εντυπωσιακό που η Κίνα και η Ρωσία δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή, μούγκα, χάνουν τον ένα σύμμαχο μετά τον άλλο. Δεν αναφέραμε και τον Άσαντ. Ξαφνικά ο Άσαντ μέσα σε μια εβδομάδα, σύμμαχος της Κίνας και Ναι. της Ρωσίας, Εξαφανίστηκε. εξαφανίστηκε. Και τώρα έχουν ένα καθεστώς μαριονέτα πάλι της Ναι. Δύσης. Ναι. So, Ένας μετά τον άλλο, αν τα συνδέσεις, ναι, ένας μετά τον άλλο από τους συμμάχους τους έχουν εξαφανιστεί και η Κίνα και η Ρωσία παρατηρούν με το σπιθυροβόλο βλέμμα της Αγελάδας που λέμε. ναι. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Η Κίνα εισάγει, δεν είμαι σίγουρο για τον αριθμό, αλλά νομίζω ότι εισάγει 70% ή και περισσότερο ποσοστό της ενέργειας της σε φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Δεν είναι όλο από το Ιράν. Το Ιράν έξαγε 90% του πετρελαίου του στην Κίνα, αλλά η Κίνα αγοράζει και από τη Σαουδική Αραβία και από άλλες χώρες. Όταν κλείσει όμως τα στενά του ορμούς, δεν βγαίνει τίποτα από εκεί μέσα. Έχουν αγκυρώσει και τις ασφάλειες για τα πώς τα λένε, Πλοία που μεταφέρουν το τα πετρέλαιο. πλοία. Στο Κίνα τώρα πρέπει να βρει. Διάβασα το πρωί που ανακοίνωσε η κυβέρνηση της Κίνας ότι λέει στις εταιρείες των δηληστηρίων να μην εξάγουν πετρέλαιο σε ξένες χώρες. Νιώθουν την πίεση. Είναι ενδιαφέρον. Την ίδια στιγμή, και να τελειώσω, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν περισσότερη ενέργεια από όσοι χρειάζονται. Θα ανεβούν οι τιμές, αλλά έχουν ενέργεια για τον εαυτό τους. Μπορούν να περιμένουν και να φέρουν την Κίνα. Βασικά ο Τραμπ θέλει να φέρει την Κίνα στο τραπέζι με τους δικούς του όρους. Αυτό θέλει να κάνει ο Τραμπ. Ναι, ναι, συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Είναι ένα γενικότερο στρατηγικό παιχνίδι, γεωπολιτικό, Μμ. που επηρεάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό τις επενδύσεις και εμείς σαν αναλυτές, επενδυτές προσπαθούμε να τα αξιοποιήσουμε γιατί υπενθυμίζω ότι ο στόχος μας είναι η οικονομική ελευθερία, σωστά, η οικονομική ανεξαρτησία, Μμ. να μπορούμε σε κάποια φάση να ζούμε ελεύθερα χωρίς να χρειάζεται να δαπανούμε πάρα πολλές ώρες εργασίας από τις επενδύσεις μας. Και ο στόχο και τη εκπομπή μα είναι αυτό ακριβώ. Να αξιοποιεί, να αναλύει γεγονότα που συμβαίνουν, γεωπολιτικά όπω αυτό και μακροοικονομικά, πώ μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε προ όφελό μα για να ενισχύσουμε και να εμπλουτίσουμε τι επενδύσει μα. Οποιασδήποτε ερωτήσεις έχει το κοινό μπορεί να τις αφήσει στα σχόλια. Θα τις απαντήσουμε στην επόμενη εκπομπή. Σωστό. Ήταν μια ενδιαφέρον εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα που περνά λες και πέρασε ένας χρόνος. Και την άλλη εβδομάδα εδώ θα είμαστε, πέμπτη απόγευμα, να απαντήσουμε τις ερωτήσεις και τα νέα της εβδομάδας. Πολύ ωραία. Καλή νύχτα σε όλου και θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή. Καλή νύχτα σε όλους. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια σας.